χωριό αλλά και για την ιστορία. Ωραία. Μελογιάννη. Καλώς ήρθατε. Λίγο πολύ την ιστορία όλη τη γνωρίζετε. Ήρθαν εδώ οι πρόσφυγες. Μετά τον εμφύλιο. Την ιστορία δεν θα σας την πω εγώ. Θα τη δείτε μέσα. Υπάρχει φωτογραφικό υλικό με λεζάντες. Θα διαβάσετε. Έχει τις μανάδες. Έχει πώς ήρθαν οι κάτοικοι εδώ και ξεκίνησαν να φτιάχνουν το χωριό από το 0. Εδώ ήταν χωράφια και θα τα δείτε όλα αυτά μέσα στη βιβλιοθήκη. Απλά αν μπορείτε να πάμε λίγοι, γιατί δεν χωράμε όλοι. Εντάξει, πάρτε το χρόνο σας. Γιώργο, να πεις αυτό που σου ρωτάγαμε, δηλαδή πόσοι κάτοικοι είναι εδώ, πόσοι είναι Έλληνες. Κάτοικοι είναι 1200 περίπου, από αυτούς 400 είναι Έλληνες δεύτερης, τρίτης, τέταρτης γενιάς. Και διδάσκονται ελληνικά όλοι. Το σχολείο είναι μειονοτικό. Ποιος διδάσκει, ποιος είναι διδασκάλος? Ο Γιώργος διδάσκαλος. Έρχονται αποσπασμένοι εκπαιδευτικοί από την Ελλάδα. Έχουμε 2 δασκάλους και 1 γυμνάστρια. Προφανώς και νηπιαγωγός είναι 110 τα παιδιά. Ωραία. Υπάρχει νέα γενιά. Τα υπόλοιπα μαθήματα κάνουν στα αγγλικά, δεν είναι αμυγός, είναι μειονοτικό. Θα τους πω άκουσα. Εδώ είναι το σύστημα είναι διαφορετικό, δημοτικό είναι αυτό, αλλά είναι μέχρι την Δευτέρα Γυμνασίου. Είναι όλα μαζί. 8 τάξη. Δασκάλα και Χρυσούλα, γι' αυτό συνταξιούχα. Α, πρόλαβες, Καλοφάγωτη. Εδώ δεν παίρνω σύνταξη. Παίρνω σύνταξη με 350-400 ευρώ και μετά συνεχίζω και δουλεύω, δεν σταματάω. Είναι το σύστημα που είναι και σε εμάς. Έρχεται και σε εμάς. Τα 72 θα δουλεύουμε, γιατί δεν μας φτάνουν. Σπύρο, θα πεις και εσύ 2 πράγματα για τον Μελογιάννη. Τα είπαμε στο Πούλμαν από τη μια πλευρά. Και εμείς είπαμε πολλά. Αυτό δεν θα σε